Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Πηγή Αθανασίου, είμαι φαρμακοποιός και σήμερα είμαστε εδώ για να σας παρουσιάσω την πτυχιακή μου εργασία με τίτλο «Διερεύνηση του χημικού φορτίου των υποπροϊόντων της επεξεργασίας του ξύλου του πίνους χελιδρέτη». Ο σκοπός της παρούσας πτυχιακής εργασίας ήταν η διερεύνηση του χημικού φορτίου και η παραλαβή φυσικών προϊόντων από τα υποπροϊόντα της επεξεργασίας του ξύλου με τη χρήση διάφορων χρωματογραφικών και φασματοσκοπικών τεχνικών. Η βιομηχανία συνηθίζει να θεωρεί απόβλητα τα υποπροϊόντα της επεξεργασίας του ξύλου. Ωστόσο, σύγχρονες μελέτες έχουν δείξει ότι αποτελούν πλούσιες πηγές μεταβολητών με αξιόλογες βιολογικές ιδιότητες. Το φυτό μας είναι το πίνους χελιδρέχη. Στην Ελλάδα είναι γνωστό ως ρόμπολο. Εδώ βλέπετε την βοτανική του κατάταξη, ανήκει στην οικογένεια Πινάτσι. Οι δευτερογενείς μεταβολίτες που απαντώνται στο γένος πίνους είναι τα αιθέρια αέρια, τα τερπένια, τα φλαβονοειδή, τα στιλβένια, τα λιγνάνια, οι τανίνες και άλλοι μεταβολίτες όπως αλιφατικές ενώσεις, λιπαρές αλκοόλες και λιπαρά οξέα. Να μιλήσουμε λίγο και για την παραλαβή αιθερίων ελαίων από τα φυτά. Μέθοδοι παραλαβής είναι η υδροαπόσταξη, η απόσταξη με υδρατμούς, η απόσταξη με υδρατμούς και παραλαβή με οργανικό διαλύτη, η εκχύληση με πτυτικούς διαλύτες, με ψυχρό λίπος, με θερμό λίπος, με υδρόφιλους διαλύτες και νεότερες τεχνικές όπως είναι η υπερκρίσιμη εκχύληση, η μικροεκχύληση στερεάς φάσης, η εκχύληση με περίκους και η απόσταξη με μικροκύματα. Στη δικιά μας πειραματική διαδικασία πήραμε το ξύλο του πίνους χελιδρέχη, πραγματοποιήσαμε δύο αποστάξεις, μία υδροαπόσταξη και μία απόσταξη με μικροκύματα, παραλάβαμε συνολικά 2 αιθέρια αέρια και στη συνέχεια το υδατικό διάλειμμα που έμεινε στη φιάλη μετά από κάθε περίπτωση, απομακρύναμε το φυτό διήθηση και έτσι παραλάβαμε 2 υδατικά διαλύματα, τα οποία τα χαρακτηρίσαμε ως υπολείμματα. Και εφόσον με χρωματογραφία λεπτής στιβάδας διαπιστώσαμε ότι έχουν κοινό χημικό προφίλ, προχωρήσαμε μόνο με το υπόλειμμα από την απόσταξη με τα μικροκύματα. Σε αυτό πραγματοποιήσαμε χρωματογραφικό διαχωρισμό και συγκεκριμένα χρωματογραφία στήλης και απομονώσαμε κάποιους μεταβολίτες. Εδώ βλέπετε τη χημική σύσταση αιθερίου ελαίου μετά από την υδροαπόσταξη. Η υδροαπόσταξη διήρκησε περίπου 3 ώρες. Παραλάβαμε συνολικά 26 συστατικά. Με μεγαλύτερη ποσότητα βρέθηκε η cis-β τερπινεόλη. Άλλα συστατικά σε μεγάλες ποσότητες ήταν το λιμονένιο, η trans-β τερπινεόλη, η α-τερπινεόλη, το α-λοντιπινένιο, το ισολοντιφολέλιο, το β-σελινένιο, το κεμπρένιο και η θανβεργόλη. Εδώ βλέπετε και το χρωματογράφημα του αιθερίου ελαίου. Στη συνέχεια να μιλήσουμε λίγο για τη χημική σύσταση του αιθερίου ελαίου μετά από την απόσταξη με τα μικροκύματα. Διήρκησε μόνο 16 λεπτά. Ταυτοποιήσαμε μάλλον συνολικά 37 συστατικά. Πάλι το κυριότερο σε ποσότητα ήταν η cis-β τερπινεόλη. Άλλα σημαντικά συστατικά σε μεγάλη ποσότητα ήταν το α-πινένιο, το λιμονένιο, η trans-β τερπινεόλη, η α-τερπινεόλη, το ισολοντιφολένιο, το κεμπρένιο και η θανβεργόλη. Εδώ βλέπετε και το χρωματογράφημα. Στη συνέχεια, όσον αφορά το υπόλειμμα από την απόσταξη με τα μικροκύματα, ταυτοποιήσαμε συνολικά 4 μεταβολίτες, ένα τερπένιο, 2 στιλβένια και ένα μονοτερπένιο. Ο πρώτος μεταβολίτης είναι το κεμπρένιο, είναι ένα κυκλικό διτερπένιο όπως φαίνεται στην κάμερα και από την φωνή του. Βλέπετε και το φάσμα των τονίων του. Ο δεύτερος μεταβολίτης είναι το ε2-υδρόξι-4-μεθόξι-στιλβένιο ή αλλιώς ο μεθυλεφέρας της φινοσιλβίνης. Βλέπετε τη δομή του εδώ και στο φάσμα πρωτονίων του βλέπετε ξεκάθαρα τα πρωτόνια της μεθόξι ομάδας. Και επίσης να πω ότι λόγω της μεγάλης σταθεράς σύζευξης των πρωτονίων 7 και 8, αυτό μας παραπέμπει σε τρανς διάταξη. Ο επόμενος μεταβολίτης είναι το 3,5-διύδροξι-στιλβένιο ή πινοσιλβίνη αλλιώς. Έχει ονομαστεί έτσι καθώς συναντάται συνέχεια στα είδη του γένους. Βλέπετε και το φάσμα της, είναι ξεκάθαρο νομίζω ότι το φάσμα αυτό μοιάζει με το προηγούμενο. Και ο τέταρτος μεταβολίτης είναι η τερπίνη. Δεν έχουν ξαναγίνει αναφορές για την απομόνωσή της από το πίνους χελιδρέχη. Βλέπετε και το φάσμα της. Τώρα, συμπερασματικά. Θα πούμε πρώτα απ' όλα ότι η απόδοση του αιθερίου ελαίου ήταν μεγαλύτερη στην περίπτωση της υδροαπόστασης. Επίσης, να πούμε ότι τα αιθέρια έλαια δεν διέφεραν μεταξύ τους τόσο στη βιωτική όσο και στην ποσοτική σύσταση.
Να πούμε ότι γενικώ το εθέριο έλαιο κυριαρχούνταν από μονοτερπένια, από σεσκυτερπένια και κυρίως οξυγονωμένα μονοτερπένια. Κυρίαρχο συστατικό με ποσοστό 45,8 στην υδροαπόσταξη και 45,4 στην απόσταξη με μικροκύματα βρέθηκε η cis β τερπινεόλη. Σε προγενέστερη μελέτη του εργαστηρίου της φαρμακογνωσίας, στο ίδιο φυτό, αλλά τότε το εθέριο έλαιο παραλήφθηκε από φωσφοβελώνες και όχι από ξύλο, το κυρίαρχο συστατικό ήταν το λιμονένιο. Να μιλήσουμε για λίγο για τις σύγχρονες τεχνικές απόστασης, τα μικροκύματα δηλαδή, όπως τα μικροκύματα, παρουσιάζουν σίγουρα πλεονεκτήματα όσον αφορά τα μειωμένα λειτουργικά έξοδα, σίγουρα το μικρότερο χρόνο απόσταξης, την αποφυγή αλλίωσης της σύστασης του εθερίου ελαίου λόγω θερμικής διάσπασης ή απώλειας πτυτικών συστατικών και παρουσιάζουν και οικολογικό χαρακτήρα. Επίσης, να ξανατονίσω ότι το υπόλοιμα και των δύο μεθόδων παρουσίαζε το ίδιο προφίλ και γι' αυτό αποφασίσαμε να επεξεργαστούμε μόνο το δείγμα από την απόσταξη με τα μικροκύματα και ότι απομονώθηκαν με χρηματογραφία στήλης και ταυτοποιήθηκαν με φασματοσκοπία NMR ουσιαστικά 4 μεταβολίτες. Ένα τερπένιο, 2 στριβέρνια και ένα μονοτερπένιο. Οι 3 τελευταίοι είναι η πρώτη φορά που απομονώνονται από το Pinus hellebreyi. Τέλος, το μη θετικό μέρος του ξύλου είναι πλούσιο σε ουσίες που ανήκουν στα τερπένια και στις φαινολικές ενώσεις. Και οι προοπτικές αυτής της μελέτης, αν θέλαμε να τη συνεχίσουμε, είναι σίγουρα η καταγραφή και η μελέτη όλων των παραπροϊόντων και των προϊόντων της επεξεργασίας του ξύλου που αποτελούν πιθανές πηγές φυσικών προϊόντων με ενδιαφέρουσες βιολογικές ιδιότητες. Είναι η ανάπτυξη μεθοδολογίας για την αξιοποίηση των υποπροϊόντων και των παραπροϊόντων. Και αυτό φυσικά θα γίνει με παρασκευή μεγάλου αριθμού εκχυλισμάτων από διάφορα δείγματα παραπροϊόντων της επεξεργασίας του ξύλου. Και για την επίτευξη αυτού του στόχου θα χρησιμοποιηθούν σύγχρονες τεχνικές εκχύλησης, όπως είναι τα υπερκρίσιμα ρευστά, η επιταχυνόμενη εκχύληση και τα μικροκύματα που κάναμε εμείς. Επίσης, θέλουμε πάντα σαν στόχο και σαν σκοπό να έχουμε τον πλήρη χημικό χαρακτηρισμό των εκχυλισμάτων με τη χρήση διαφόρων χρωματογραφικών και φασματοσκοπικών τεχνικών και αξιολογούμε και τα εκχυλίσματα αυτά ως προς τις αντιγυρευτικές τους ιδιότητες. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους βοήθησαν στην περάτωση αυτής της μελέτης. Πρώτα απ' όλα τα μέλη της Τριμελούς Επιτροπής για τις διορθώσεις και τις συμβουλές τους, τον πρόεδρο του Τμήματος Φαρμακευτικής καθηγητή κ. Αλέξο Λέανδρο Κατσούνη, την αναπληρώτρια καθηγήτρια κ. Σοφία Μητάκου, τον επίκουρο καθηγητή κ. Νεκτάριο Αλιγιάννη, ο οποίος ήταν και επιβλέποντας αυτής της εργασίας, δέχτηκε να την υποστηρίξει και με βοήθησε να την πραγματοποιήσω. Τη διδάκτορα του ΕΚΠΑ Τμήματος Φαρμακευτικής, κυρία Κατερίνη Αργυροπούλου, χωρίς τη βοήθεια και την υπομονή της οποίας δεν θα είχε ολοκληρωθεί αυτή η έρευνα. Τον υποψήφιο διδάκτορα του ΕΚΠΑ Τμήματος Φαρμακευτικής, Γιώργο Παπαρισταθίου, για τη βοήθειά του και τις συμβουλές του στο εργαστήριο. Τον κύριο Μιχάλη Χιάπα για τη διάθεση του ξύλου. Την υποψήφια διδάκτορα του ΕΚΠΑ Τμήματος Ιατρικής και αγαπημένη μου φίλη Εριέτα Κωστάκου για τις συμβουλές της και για την ψυχολογική υποστήριξη καθ' όλη τη διάρκεια της εργασίας. Τον καθηγητή του MEP Τμήματος Μηχανολόγων Μηχανικών και αγαπημένο μου θείο Σοκράτη Τσαγκάρη για την βοήθειά του στην ηλεκτρονική παρουσίαση αυτής της εργασίας. Όλους τους μεταπτυχιακούς και διδακτορικούς φοιτητές του εργαστηρίου μας και του τομέα γενικότερα για τη βοήθειά τους και για το καλό κλίμα συνεργασίας. Τις φίλες μου και συναδέλφους του φαρμακοποιούς Άννα, Κλώδια και Μαρία για την απεριόριστη στήριξη και για το γεγονός ότι είναι δίπλα μου σε κάθε σημαντική στιγμή της ζωής μου κατά τη διάρκεια των σπουδών μου. Την οικογένειά μου, τα ξαδέρφια μου, Διαμαντή και Χαρά και όλα τα άτομα που έχω αισθανθεί να είναι πραγματικά κοντά μου και παραμένουν φίλοι μου από το 2007 που ξεκίνησα τις σπουδές μου μέχρι σήμερα για τη στήριξη και την αγάπη που μου δίνουν και πολλά από αυτά σήμερα είναι εδώ και αυτό με χαροποιεί ιδιαίτερα. Και τέλος να ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ και με τιμάτε με την παρουσία σας. Ευχαριστούμε την Πηγή για την παρουσίαση που έκανε. Νομίζω, όπως μου κάνει και παρελθόν, δεν ξέρω ποιος καθόλου να διορθώσει αν ήταν λάθος, οι εξετάσεις θα γίνουν μετά, στο τέλος για τις επόμενες παρουσίασεις. Αν υπάρχει κάποιος από το κοινό που θα να ρωτήσει κάτι, ωστόσο θα το ρωτήσει τώρα. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Από πού είναι το ρόμπολο που μελέτησες? Από την Κοζά. Και ήταν το ξύλο μαζί με το φλοιό, ήταν ο κορμός και ο φλοιός μαζί ή ήταν... Για την ακρίβεια ήταν ο εσωτερικός φλοιός του
Ορίστε. Εσύ που το Του δέντρου, ναι, συγγνώμη. Ευχαριστώ. Αν υπάρχει άλλη ερώτηση, να προχωρήσουμε στην... Ευχαριστούμε πολύ την παρουσίαση.